Αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος που βλέπω σε βιογραφικά. Όταν λοιπόν μας στέλνουν βιογραφικά στο agency και αναφέρομαι κυρίως σε μικρές ηλικίες, γράφουν άριστη γνώση σε κάποιο σχεδιαστικό πρόγραμμα, σε κάποια προγράμματα μοντάζ ή ακόμα και στη διαχείριση διαφημίσεων σε Facebook ή Google. Αλλά στην πραγματικότητα, όταν μιλάμε μαζί τους, καταλαβαίνουμε ότι δεν υπάρχει κάποια πρακτική εμπειρία, είναι συνήθως κάποιο σεμινάριο. Αυτό, πέρα από το ότι είναι λάθος, δείχνει και έλλειψη αντίληψης. Κάτι τέτοιο δεν μπαίνει στα skills, γιατί δεν έχεις δουλειές να παρουσιάσεις. Μπαίνει στην εκπαίδευση. Δες όμως πώς μπορεί να αλλάξει. Μπες μέσα σε αυτά τα προγράμματα, δημιούργησε εικόνες, δημιούργησε βίντεο και ανέβασε τα σε ένα προφίλ. Άνοιξε για εσένα έναν διαφημιστικό λογαριασμό ή έστω για ένα φίλο σου που έχει μια επιχείρηση και τρέξε μερικές διαφημίσεις. Με αυτόν τον τρόπο, όχι μόνο θα αποκτήσεις πρακτική εμπειρία, αλλά θα δείξεις και σε εμάς ότι νοιάζεσαι για αυτό που κάνεις. Και πίστεψέ με, αυτός είναι ο πιο δυνατός λόγος για να κάνουμε μια πρόσληψη. Είμαι ο Γιάννης από την Instab Digital. Ακολούθησέ μας για να μαθαίνεις περισσότερο.